Χαίρετε αγαπητοί ακροατές. Σήμερα θα μιλήσουμε για το θέμα πώς μπορούμε να ξέρουμε κάποιος που είναι παραπητή, δηλαδή που θέλει να χειραγωγήσει τους άλλους. Είτε είσαι εσύ, είτε εμένα, είτε κάποια, επειδή υπάρχει άνθρωποι έτσι που μέσα του έχουν στόχο, δηλαδή χειραγωγεί για να ελέγχει τους άλλους. Αλλά υπάρχει κάποια χαρακτηριστικά ώστε να γνωρίζουμε να έχουμε και επίσης το μέτρο μας, επειδή πρόληψη είναι καλύτερο να φυλάξει τον εαυτό μας, τον εαυτό σου, επειδή όλοι οι άνθρωποι χρειαζόμαστε να γνωρίζουμε πώς περπατάμε σε αυτή τη ζωή. Πρώτο σημάδι είναι ότι αυτόν τον άνθρωπο όταν έρχεται σε επικοινωνία μαζί σου ή μαζί μου, λέω παράδειγμα, θα κάνει πάντοτε να νιώσεις τον εαυτό σου ότι είσαι κατώτερο. Αυτό είναι πρώτο σημάδι. Πάντοτε θα μας κάνει να νιώσουμε κατώτερο. Εκείνο πάντοτε όταν μιλάει θα παρουσιάζει τον εαυτό του ανώτερο. Αυτό είναι πρώτο σημάδι για κάποιος που χειραγωγεί τον άλλο, έχει σκοπό. Τα κίνητρα του δεν είναι σωστό. Τα κίνητρα που πλησιάζει κάποιος δεν είναι καλό. Το δεύτερο σημάδι για τον άνθρωπο που χειραγωγεί τους άλλους, δεν σέβεται ποτέ την άποψη μας. Ποτέ δεν μπορεί να υποτακτήσει την άποψη μας, αλλά πάντοτε θα μας πείσει ώστε εμείς να υποτακτούμε στη δικό του γνώμη ή άποψη. Αυτή είναι επίσης άλλο σημάδι του κάποιος που χειραγωγεί τη ζωή μας, η ζωή κάποιος. Γι' αυτό όλα αυτά τα σημάδι, όταν βλέπει, όταν παρατηρούμε, θα πρέπει να διορωτηθούμε και θα πρέπει επίσης να λάβουμε μέτρα μας, να διορωτούμε κάποιος ερώτηση λογικό για μας, πώς μπορεί, ώστε η καρδιά μας θα μας απαντήσει, η συνείδηση μας θα μας απαντήσει, τα λογικά μας θα μας δώσει απάντηση, ώστε να μπορούμε να λάβουμε μέτρα. Δεν πρέπει να δίνουμε εμπιστοσύνη χωρίς όρια. Πρέπει να ξέρουμε σε κάθε σχέση υπάρχει όρια. Και εμείς είμαστε αυτό που θέτουμε όρια. Εμείς θα βάλουμε όρια, επειδή δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε όλοι, δεν ξέρουμε, δεν τον γνωρίζουμε καλά, δεν γνωρίζουμε την καρδιά του ακόμα, δεν τον έχουμε μαθαίνω ακόμα. Αν και εμείς δεν βλέπουμε την καρδιά, αλλά υπάρχει ο καρπό από την καρδιά που παρουσιάζεται με χαρακτηριστικά έξω, που έρχεται φανερά και μας κάνει να γνωρίζουμε τα χαρακτηριστικά και την προσωπικότητα κάποιος. Αυτό είναι τα σημάδια του άνθρωπου χειραγωγεί. Πρώτο, ο άνθρωπος χειραγωγεί θα κάνει πάντοτε εσένα να νιώσεις κατώτερο. Και δεύτερο, δεν θα σέβεται ποτέ την άποψή σου, δεν θα σέβεται ποτέ την άποψή μου. Αυτό είναι άνθρωπο που θέλει να χειραγωγεί, δηλαδή παραπητή άνθρωπο. Έτσι λέγεται στα ελληνικά. Και άλλο σημάδι που μπορεί να είναι κάποιος που μας χειραγωγεί είναι ότι πάντοτε θα μιλάει και να στραφεί σε μας ενοχοποιήσει. Τι εννοώ? Εννοώ ότι όταν μιλάει και όταν μιλάς εσύ μαζί του, τότε θα έχει πάντοτε πρόφαση, δηλαδή θα σε κάνει να νιώσει ένοχο, με πρόφαση ότι αυτός μπορεί να σε βοηθήσει. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που θέλει να χειραγωγεί, θέλει να ελέγχει τη ζωή, έχει κάποια κίνητρα μέσα του. Επίσης, άλλο σημάδια που έχει άνθρωποι που χειραγωγεί τους άλλους είναι ότι θα σου κάνει εσένα ή εμένα να νιώσω ανίκανο, ώστε εκείνο να φανεί σαν ικανό για να μπορεί να σταθεί δίπλα μου. Όμως είναι κακή κίνητρα, επειδή το στόχο του δεν είναι αγάπη αληθινή, αλλά είναι χειραγώγηση. Έχει στόχο δικό του που είναι μυστικό σε μας. Αλλά αυτά είναι τα σημάδια. Επειδή τα χαρακτηριστικά, την αλήθεια, φαίνεται επίσης και τα χαρακτηριστικά για κάποιος που είναι χειραγωγό, δηλαδή που παραποιεί, απλώς δεν είναι αληθινό, απλώς παρουσιάζεται σαν, επίσης φαίνεται. Όλα αυτά είναι για να λάβουμε μέτρα μας όταν γνωρίζουμε και παρατηρούμε αυτά τα σημάδια, χρειαζόμαστε να κάνουμε πίσω, ώστε και εμείς να αντιμετωπίζουμε για να μην πέσουμε θύμα. Επειδή αν κάποιος δεν λαμβάνει μέτρα του, να πέσει θύμα, ώστε εκείνο να κάνει σαν είναι σύμβουλο του
για να το βοηθήσει, ενώ το στόχο του είναι να το παίρνει από εκεί που θέλει εκείνο, με όφελο δικό του, όχι εμάς όμως. Γι' αυτό όλοι οι άνθρωποι χρειάζεται να γνωρίσει σε ποιος έχει να αντιμετωπίσει. Μπορεί και να γίνει στην οικογένεια μας. Δεν λέμε μόνο σε εργασία. Μπορεί να γίνει παντού και σε εργασία και στην οικογένεια μας. Παντού μπορεί να συμβεί κάποιος που κυραγωγεί εσένα, που τα έχει στόχο. Στόχο έχει μόνο εκείνο γνωρίζει για ποιο λόγο τα κάνει αυτά, αλλά εμείς αυτό που μπορούμε να γνωρίζουμε είναι μόνο τα χαρακτηριστικά. Τα χαρακτηριστικά που αρχίζει να φαίνεται, να παρουσιάζεται, είναι ένδειξη για μας φανερά, ώστε να λάβουμε μέτρα μας, επίσης εμείς να επιφυλακτούμε. Χωρίς να προκαλούμε ζημιά ή χωρίς να προκαλούμε κάτι με τον άνθρωπο, επειδή αυτό είναι επίσης προσωπικότητα. Άλλο χαρακτηριστικά σε κάποιος που δείχνει ότι σε κυραγωγεί ή με κυραγωγεί είναι εκφοβισμό. Δηλαδή η ομιλία του μαζί με σένα, όταν θέλει με πρόφαση να κάνει εσένα να πειτείς στο δικό του άποψη, σε κάποια φάση αν εσύ δεν θέλει ή αγνοεί αυτό, επειδή έχει κάτι άλλο να κάνει σκέφτεται διαφορετική, τότε επειδή βλέπει ότι απειλείται να κάσει το στόχο του, τότε αρχίζει να μιλάει με εκφοβισμό. Με εκφοβισμό για κάτι που εσύ έχεις ιδέα ότι τα κάνει, για εκφοβισμό για τα σχέδια σου που γνωρίζει, ώστε να σου κάνει να πιστεύει εσύ ότι αυτό δεν είναι καθόλου καλά, ότι τα κάσει, δηλαδή τα αρχίζει να βάλει σε αμφισβήτηση δικό σου σχέδια. Τα αρχίζει να βάλει σε αμφισβήτηση δικό σου άποψη. Ενώ όλα αυτά δεν είναι επειδή άποψη σου δεν είναι καλό, αλλά επειδή εκείνο θέλει να επιβάλλει δικό του άποψη πάνω σε εμάς, πάνω σε σένα. Αυτό είναι το στόχο του, ώστε αν δεν υποτακτεί στο δικό του άποψη, τότε τελευταία επιλογή του θα είναι εκφοβισμό με τη ομιλία του, ώστε να σου κάνει εσύ να αμφισβητείς το δικό σου γνώμη, ώστε να στραφείς το δικό του γνώμη σαν καλό σύμβολο. Αυτό είναι σημάδι επίσης κυραγώγηση. Άλλο σημάδι χειραγώγηση είναι ότι θα σου κάνει να νιώσει αποτυχημένο, ότι αυτό που συνεχίζει να κάνει θα σε κάνει αποτυχημένο ή αποτυχημένη. Αυτό είναι τον τρόπο, τα όπλο, δηλαδή είναι μέθοδο, μπορώ να πω έτσι λέξη, είναι τακτική που έχει κάποιος που χειραγωγεί. Δηλαδή όπλο του, εκφοβισμό, για να μας κάνει να νιώσουμε αποτυχία, ότι τα αποτυχαίνουμε σε αυτό που κάνουμε. Επίσης, άλλο τακτική του είναι απομόνωση. Δηλαδή, τα προσπαθεί να μας απομονώσει από όλη υπόλοιπο, είτε φίλες, είτε είναι στη δουλειά υπάλληλο που ξέρει είναι προϊσταμένο, είτε είναι στην οικογένεια, ανάμεσα στα αδέρφια, τα απομονώσει. Αυτό είναι απλώς παράδειγμα δίνω, μπορεί να συμβεί παντού. Δηλαδή τα θέλει, σκοπό του είναι να σου κάνει, να με κάνει εμένα απομονωμένη, ώστε να ανήκω μόνο σε αυτό. Ώστε εσύ επίσης να ανήκεις μόνο σε αυτό, να ακούσει μόνο αυτό και όχι κανένα άλλο. Αυτό είναι το στόχο του. Επειδή έχει κίνητρα, έχει στόχο για τον εαυτό του, όφελο δικό του και όχι εμάς. Γι' αυτό στη ζωή, αν και τα αγαπούμε όλο, επειδή αυτό είναι πρέπει και προς το Θεό πρώτα απ' όλα, όμως πρέπει να ξέρουμε ότι δεν μπορούμε να δίνουμε εμπιστοσύνη σε όλο. Άλλο είναι να αγαπούμε και άλλο είναι εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνη κερδίζεται. Εμπιστοσύνη δεν ζητιούνται. Κάποιος δεν μπορεί να ζητάει δώσ' μου εμπιστοσύνη. Ούτε εγώ δεν μπορώ να ζητάει εσένα δώσ' μου εμπιστοσύνη. Ούτε εσύ παρόμοια σε κάποιος άλλο μπορεί να ζητάει δώσε μου εμπιστοσύνη. Αλλά η εμπιστοσύνη τα κερδίζεται αφού εσύ τον έχει εξετάζει. Δηλαδή τον έχει εξετάζει ήδη και καταλαβαίνεις εσύ ο ίδιο, πείτεσαι εσύ ο ίδιο ότι αυτόν τον άνθρωπο είναι ειλικρινή, μπορείς να τον εμπιστευτεί.
Άρα, για να μπορεί κάποιος άλλο να πει ότι εμπιστέψου μου αυτό που σου λέω, τότε δεν είναι εκεί δείχνει ότι δεν λέει αλήθεια. Δεν μπορώ να εμπιστευτώ κάποιος που δεν τον έχει γνωρίζω ακόμα καλά, δεν τον έχει μαθαίνω ακόμα καλά και εσύ το ίδιο πιστεύω. Αλλά η εμπιστοσύνη κερδίζεται αφού ο άνθρωπο που θα δώσει την εμπιστοσύνη έχει ποιητή μέσα του, έχει μέσα του μαρτυρία ο ίδιο ότι ναι, αυτός ο άνθρωπος είναι ειλικρινή, μπορώ να τον εμπιστευτώ. Επειδή υπάρχει χαρακτηριστικά επίσης για ειλικρινή ανθρώποι. Αυτό θα μιλήσουμε άλλη μέρα, αλλά σήμερα μιλούμε για τους ανθρώπους που κυραγωγεί τους άλλους, που θέλουν να ελέγχουν τους άλλους, αλλά δεν λένε αυτά φανερά, αλλά έχουν τον τρόπο τακτική δικό του, μέθοδο δικό του και δεν έχει σχέση ότι είναι κάποιος που είναι επώνυμο, κάποιος μεγάλο. Υπάρχει πολλοί άνθρωποι που είναι επώνυμο, αλλά κυραγωγούν τους άλλους. Μα δεν είναι κοστούμι που αλλάζει τη ταυτότητα το εσωτερικό άνθρωπο. Εσωτερικό άνθρωπο της καρδιά κανένα από εμάς δεν βλέπει. Αλλά δεν είναι επειδή κάποιον γίνεται καλά, φαίνεται καλά, έχει όνομα, σημαίνει ότι είναι ειλικρινή. Ειλικρινοί άνθρωποι μπορεί να είναι οποιοδήποτε, μόνο με τα χαρακτηριστικά μπορούμε να γνωρίζουμε την ειλικρινή άνθρωποι που μπορούμε να τον εμπιστευτούμε. Αλλά αυτά είναι τα σημάδια που πρέπει όταν τα βλέπουμε να παρουσιάζουμε, τότε να προσέξουμε μέσα μας να λάβουμε μέτρα χωρίς να προκαλέσουμε ένταση ανάμεσα μας και σε εκείνο που τον θεωρούμε που έχουμε αξιολογήσει τα χαρακτηριστικά ότι δεν είναι καθόλου καλά, ότι μοιάζει με κάποιος που κυραγωγεί. Όλα αυτά είναι επιφυλακτικοί ώστε να επιφυλάζουμε τη ζωή μας, να επιφυλάζουμε τα σχέδια μας, να επιφυλάξουμε το μέλλον μας, επειδή υπάρχει κάποιος που μπορεί να κυραγωγεί και να καταστρέφει ολόκληρο τη ζωή μας. Ολόκληρο τη ζωή σου να σε καταστρέφει και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχει τα σχέδια της ζωής που κάποιος έχει κάνει μια ολόκληρη ζωή και αν κάποιο σε καταστρέφει αυτό, τότε είναι σαν κάποιος σου έχει ταναθώνει. Γι' αυτό πρόληψη είναι καλύτερο. Όταν βλέπουμε κάποια σημάδια να παρουσιάζουμε, τότε λαμβάνουμε μέτρα μας, φυλάζουμε, δηλαδή τα φυλακτούμε. Δεν θα μας φοβίζει ούτε εκφοβισμό, ούτε οποιοδήποτε, απλώς τα λαμβάνουμε πρόληψη και μέτρα μας, αφού τον έχουμε, έχει παρουσιαστεί τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων. Όλα αυτά είναι προς το καλό μας. Για σήμερα σας αφήνω εδώ. Καλημέρα.